Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο των TechLads. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα gaming PC στα 700 περίπου ευρώ, αλλά δεν θα εστιάσω σε διαδικασία στεσίματος του build, αλλά σε επιδόσεις του σε μερικά σύγχρονα και δημοφιλή παιχνίδια. Για πλατφόρμα διάλεξα αυτή των Ryzen μιας και είναι πιο οικονομική και πιο future-proof από την αντίστοιχη της Intel. Για επεξεργαστή επέλεξα τον Ryzen 5 2600, ο οποίος αποτελεί ίσως και την πιο VFM επιλογή στην αγορά επεξεργαστών αυτή τη στιγμή. Το αρχικό σχέδιο περιλάμβανε Α320 μητρική, μιας και δεν θα ασχοληθούμε με CPU overclock, αλλά η τιμή της Astrock B450 HDV Revision 4 ήταν αρκετή για να με πείσει να διαλέξω το ξεκλείδωτο chipset της AMD. 16GB μνήμης RAM και συγκεκριμένα η G-Skill Aegis στα 3000 MHz επιλέχθηκαν κυρίως για λόγους future-proofing, μιας και το σύστημα χτίζεται με τη λογική ότι δεν θα αναβαθμιστεί άμεσα. Το σύστημα ολοκληρώνουν ένα SSD 120GB της Patriot, το οποίο review θα βρείτε στο κανάλι μας, ένα σκληρός 1TB της Western Digital και φυσικά η πάλι της GTX 1660 Dual OC. Το build στεγάζεται μέσα στο Cougar MX 330G και τροφοδοτείται από το Corsair CX 550M. Τα τεστ που ακολουθούν έχουν γίνει με το Ryzen 5 2600 να τρέχει stock, τις μνήμες να τρέχουν σε XMP και την κάρτα να τρέχει είτε σε stock είτε με overclock. Συγκεκριμένα το overclock profile της 1660 που θα δούμε σε αυτό το test περιλαμβάνει συν 130 MHz στον πυρήνα και συν 800 MHz σε μνήμη. Ας περάσουμε λοιπόν στα benchmark. Πρώτο μας παιχνίδι το GTA 5. Ο δημοφιλής τίτλος Rockstar έχει πλέον κάμποσα χρόνια στο χώρο, όμως παραμένει ένας από τους πλέον αγαπημένους. Το σύστημά μας εδώ τα πήγε περίφημα με τριψήφια average FPS και drop σε σκηνές με πολλές εκρήξεις, τα οποία δεν έπεσαν όμως ποτέ κάτω από τα 60 FPS. Επόμενο παιχνίδι το Far Cry 5. Και εδώ είχαμε εξαιρετικά average FPS, ενώ το overclock μας βοήθησε να μείνουμε πάνω από τα 60 FPS καθ' όλη τη διάρκεια του gameplay. Περνάμε στο F1 2018. Σε ακόμα ένα παιχνίδι, τα average FPS κινούνται σταθερά πάνω από τα 75, ενώ τα 1% low πάνω από τα 60 FPS. Εδώ βλέπουμε και μια αρκετά μεγάλη αύξηση των επιδόσεων της τάξης του 12%, κάνοντας overclock την GTX 1660. Στη συνέχεια τρέξαμε το γνωστό για τις απαιτήσεις του Metro Exodus. Ο δημοφιλής τίτλος 4A Games είναι γνωστός για την ικανότητά του να γονατίζει και τα ισχυρότερα συστήματα. Το σύστημά μας εδώ κατάφερε αρκετά playable FPS, όμως ούτε με overclock είδαμε 60 FPS κατά από όλες τις συνθήκες. Καθόλου κακή επίδοση όμως, μιας και κανένα σύστημα που κοστίζει λιγότερα από 900 ευρώ δεν δίνει πραγματικά smooth εμπειρία σε αυτό το post-apocalyptic FPS παιχνίδι στα ультραγραφικά. Επόμενο παιχνίδι το Strange Brigade, όπου και βλέπουμε τη μεγαλύτερη διαφορά επιδόσεων με και χωρίς overclock στην GTX 1660. Ακόμα και σε stock έχουμε εξαιρετικά νούμερα, όμως με τη 1660 overclocked είδαμε αύξηση 16% στα average FPS και 13% στα 1% low, εντυπωσιακά νούμερα που προέρχονται κυρίως από το overclock της μνήμης. Περνάμε στα πιο δημοφιλή παιχνίδια της σύγκρισης, ξεκινώντας με το Counter-Strike Global Offensive. Τα νούμερα ήταν τέτοια στα ultra γραφικά που δεν θεώρησα απαραίτητο να τεστάρω με χαμηλότερο preset. Το overclock εδώ μας έδωσε μικρή αύξηση σε επιδόσεις, κάτι λογικό μιας και είμαστε αρκετά CPU bound. Ο τριψήφιος αριθμός FPS είναι ως επιτοπλίστων εγγυημένος και η εμπειρία ήταν φανταστική στην 144Hz οθόνη μου. Στα Battle Royale τώρα και ξεκινάμε με το Fortnite. Το διάσημο third person shooter της Epic είναι αρκετά ελαφρύ σαν παιχνίδι, όχι όμως και τόσο ελαφρύ αν το τρέξει στα ultra. Το σύστημά μας πέτυχε τριψήφια average FPS, όμως είδαμε και κάποια drops κάτω από το όριο των 60 FPS. Επειδή όμως ο περισσότερος κόσμος δεν τρέχει το Fortnite με τα γραφικά στο τέρμα, φρόντισα να τεστάρω τις επιδόσεις του συστήματος και στα competitive settings που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Τα νούμερα που βλέπετε, αν και λίγο περίεργα, είναι σωστά. Τα average FPS εκτοξεύτηκαν, όμως τα 1% low παρέμειναν χαμηλά. Το overclock της κάρτας έδειξε να βοηθάει όμως τα πράγματα σε αυτό το κομμάτι, μιας και πλέον η εμπειρία στα 144Hz είναι πραγματικά άριστη. Σε γενικές γραμμές, τέτοιου είδους τεστ δεν είναι εύκολο να είναι ακριβή, μιας και από τη μία σκηνή στην άλλη μπορούμε να έχουμε μέχρι και 200 FPS διαφορά, κάτι που περιπλέκει αρκετά τα πράγματα. Τέλος, έχουμε το άλλο διάσημο Battle Royale, το Apex Legends. Ο τίτλος EA είναι πιο σταθερός σε επιδόσεις του, αν και εδώ καλό είναι να τονίσω ότι σε μάχες μεταξύ squads με πολλά abilities να ενεργοποιούνται ταυτόχρονα, είναι πολύ πιθανό να δείτε νούμερα χαμηλότερα από αυτά που βλέπετε στο διάγραμμα. Σε κάθε περίπτωση έτρεξα και εδώ δύο τεστ, ένα στα Ultra και ένα σε Competitive Preset. Στα Ultra βλέπουμε ήδη πολύ καλά νούμερα με average FPS να ξεπερνάνε τα 100 και τα 1% low να κυμαίνονται στα 85 με 95. Για ακόμα μια φορά το overclock της 1660 μας έδωσε ένα αισθητό boost στην απόδοση, ανεβάζοντας τα average FPS κατά 10% και τα 1% low κατά 12%. Με competitive settings τα νούμερα σκαρφάλωσαν φτάνοντας μέχρι και τα 178 FPS σε average, ενώ ακόμα και με τη 1660 σε stock είδαμε πάνω από 120 FPS στα 1% low. Γιατί είδους gaming είναι τελικά ικανό όμως το σύστημα των 700 ευρώ? Σίγουρα για 60 FPS gaming στα Ultra, αλλά και για 75 FPS gaming σε περίπτωση που το παιχνίδι δεν είναι πολύ βαρύ. Gaming σε 1440p ανάλυση είναι επίσης κάτι που μπορεί να κάνει άνετα, αν και ίσως αναγκαστείτε να πέσετε ελαφρά σε ποιότητα γραφικών για να έχετε παντού 60 FPS. Το σύστημα όμως είναι κατάλληλο και για 144 FPS gaming, τουλάχιστον σε πιο light τίτλους ή με competitive settings.
Σίγουρα τα 1% low θα μπορούσαν να είναι καλύτερα, αλλά με ένα overclock στην 1660 μπορείτε να τα βελτιώσετε αρκετά ώστε η εμπειρία να είναι smooth και χωρίς αισθητά drops. Από την άλλη, δεν θα πρότεινα 240 fps gaming με αυτό το σύστημα. Ναι, μπορεί να δώσει πάνω από 240 fps average, όμως τα 1% low είναι τέτοια που πολύ πιθανόν να μετριάσουν την gaming εμπειρία που επιζητάτε. Συνοψίζοντας λοιπόν, με 700 ευρώ έχουμε ένα gaming σύστημα που μπορεί να παίξει πραγματικά τα πάντα στα ultra και πολύ συχνά με πολύ ψηλά fps. Είναι έτοιμο για competitive gaming και τουλάχιστον στο άμεσο μέλλον δεν απαιτεί την παραμικρή αναβάθμιση. Αυτά λοιπόν από εμένα. Για ό,τι απορία έχετε σχετικά με PC ή τεχνολογία γενικότερα, η TechLads έχουμε ομάδα στο Facebook, της οποίας το link θα βρείτε στην περιγραφή. Είμαι ο Νικηφόρος και θα ξαναλέμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο των TechLads. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά.